δηλώνοντας ξοφλημένος και επαναλαμβάνοντας πως θα ευχόταν να έχει ο ίδιος χάσει τη ζωή του και όχι η επί σειρά ετών σύζυγος και μητέρα των παιδιών του, ο 60χρονος σύζυγοκτόνος απολογήθηκε σήμερα στην ανακρίτρια Ρεθύμνου. Στις 10.30 το πρωί πέρασε το κατόφλι του δικαστικού Μεγάρου, με τη διαδικασία να ολοκληρώνεται 2 ώρες μετά, οπότε ανακρίτρια και εισαγγελέας τον έκριναν προφυλακιστέο για την άγρια δολοφονία της 56χρονης το πρωί της περασμένης Κυριακής στο Άνω Μαλάκι. Ότι άκουσα ένα στενοφόρο που ανέβαινε πάνω, τι έγινε, έτσι και έτσι. Τη σκότωσαν με μαχαίρι. Με μαχαίρι, την έσπραξαν με μαχαίρι. Αυτός πήγε, παραδόθηκε, άκουσα μόνος του. Ό,τι άκουσα εδώ, από εδώ, δεν είδα τίποτα εγώ. Πήγε και παραδόθηκε στο Ρέθυμνο μόνος του. Στη διάρκεια της 2ωρης απολογίας του στην ανακρίτρια Ρεθύμνου, ο 60χρονος δράστης της δολοφονίας της άτυχης γυναίκας δήλωσε συγκλονισμένος, ενώ ισχυρίστηκε ότι στη διάρκεια του καυγά το θύμα του επιτέθηκε. Ο 60χρονος εμφανίστηκε ενώπιον των ανακριτικών αρχών του Ρεθύμνου σε κακή κατάσταση και ισχυρίστηκε ότι δεν μπορεί να ανακαλέσει στη μνήμη του τι ακριβώς συνέβη το πρωί της Κυριακής, όταν μετά από έναν καυγά που είχε με τη σύζυγό του, άρπαξε το μαχαίρι που βρήκε στην κουζίνα και της κατάφερε 3 μαχαιριές στο λαιμό. «Δεν σκέφτηκα ποτέ να της κάνω κακό. Εκείνη τη στιγμή δεν μπορούσα να ελέγξω τον εαυτό μου», είπε στην ανακρίτρια και εξιστόρισε μια φυσιολογική συζυγική ζωή με το θύμα, με το οποίο ήταν μαζί επί 42 χρόνια και είχαν αποκτήσει 4 παιδιά. Είπε ακόμη ότι το τελευταίο τρίμηνο τον είχε εγκαταλείψει 3 φορές. «Κάθε φορά τη δεχόμουν πίσω. Δεν ήμουν ποτέ κακοποιητικός απέναντί της». «Να κάνω 4 παιδιά για να με στάξει ο άτομο στα 56 μου. Γιατί, επειδή δεν ταιριάζομαι πια». «Πολύ άδικο. Δεν έπρεπε να γίνει αυτό. Εντάξει, υπάρχουν και άλλες λύσεις». «Τι είναι αυτό? Πού οφείλεται? Στα ψυχολογικά τους? Στις ζήλιες? Τι να πω?» Αυτή τη φορά όμως ο καυγάς ανάμεσα στον 60χρονο και την άτυχη 56χρονη εξελίχθηκε δραματικά, με τη γυναίκα να βρίσκει φρικτό θάνατο στην κουζίνα του σπιτιού του ζευγαριού. Ο κατηγορούμενος της επιτέθηκε πισόπλατα με μαχαίρι, χωρίς η ίδια να προλάβει να αντιδράσει. «Έφερε τραύματα αμήνης στα άνω άκρα και επίσης 2 τραύματα από νήσων και τέρνων όργανων συνοπίστη επιφάνεια του κορμού, ενώ αυχενικά και αριστερή ομοπλάτης, αλλά αυτά ήταν με τα θανάτια. Σε πρώτο χρόνο είχαμε τις κακώσεις των ραχυλικών χωρών που επιφέραν και το θάνατο και σε δεύτερο χρόνο τα συγκεκριμένα, τα οποία δεν προλάβαμε να έχουμε ζωτική αντίδραση σε σημεία αυτά». Η 56χρονη που διατηρούσε κομμωτήριο στην πόλη του Ρεθύμνου είχε φύγει από το σπίτι 15 ημέρες πριν δολοφονηθεί και, όπως κατέθεσε και σήμερα απολογούμενος ο κατηγορούμενος, επέστρεψε στο σπίτι την Παρασκευή 29 Ιουλίου.